Κατά τη συγγραφή του κειμένου της εισήγησης, προβληματίστηκα σχετικά με τα σημεία στα οποία θα έπρεπε αυτή να επικεντρωθεί. Αυτό συνέβη διότι αρκετά από τα γεγονότα που αφορούν στις συνέπειες της μικρασιατικής καταστροφής στην ιστορική εξέλιξη της Εκκλησίας της Ελλάδος είναι ήδη γνωστά, αλλά δεν μπορούν παράλληλα να αναγνωριθούν, καθώς η σημασία τους είναι βαρύνουσα. Επιπλέον, στη βιβλιογραφική παραγωγή, όπως και στο δημόσιο λόγο, δίνεται έμφαση στις σχέσεις της ποιμένουσας Εκκλησίας με το Ορθόδοξο ποιμνιό της τόσο στη Μικρασία, όσο και με τους Ορθόδοξους πρόσφυγες στον ελλαδικό χώρο. Ωστόσο, νομίζω πως αξίζουν να διερευνηθούν ακόμα περισσότερο και σε βάθος τα ποιοτικά χαρακτηριστικά τους. Γίνομαι πιο συγκεκριμένος. Τι ακριβώς θέλει να θυμάται η Ορθόδοξη Εκκλησία της Ελλάδος από τη μικρασιατική καταστροφή και τον προσφυγικό ελληνισμό? Ποια είναι η μορφή της αυτοαναφορικότητάς της, έτσι όπως προβάλλεται? Ποια είναι η εικόνα που έχει για τους δεσμούς της με τα ιστορικά γεγονότα που διαδραματίστηκαν το 1922 και τις συνέπειες τους και τις επιπτώσεις τους? Υπάρχουν παράμετροι που υπερτονίζονται σε αντίθεση με άλλες και πώς εξηγείται αυτή η επιλογή? Εν τέλει, πώς διαμορφώνεται ο μνημονικός και ιδιαίτερα ο δημόσιος λόγος της, ειδικά σε περιόδους που έχουν επαιτειακά χαρακτηριστικά και κυρίως ποια είναι η νοηματοδότησή τους? Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω λοιπόν κάπως αντίστροφα και να συνεχίσω κυκλικά τη σημερινή παρουσίαση. Οι πρώτες αναφορές μου θα εστιάσουν στο παρόν σε τρεις πολύ πρόσφατες δημόσιες παρεμβάσεις Μητροπολιτών της Αυτοκέφαλης Εκκλησίας της Ελλάδος που σχετίζονται με τη μικρασιατική καταστροφή, και αφού ανατρέξουμε σε συμβάντα του παρελθόντος, περισσότερο ή λιγότερο προβεβλημένα, θα επανέλθουμε αναστοχαστικά και πάλι στο σήμερα. Στις 21 Νοεμβρίου του 2022, πριν λίγες ημέρες, ο Μητροπολίτης Δημητριάδος Ιγνάτιος απίφθινε χαιρετισμό στο ετήσιο τακτικό συνέδριο της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος, στην ΚΕΔΕ, και αφού εξέφρασε την εμπιστοσύνη του στην τοπική αυτοδιοίκηση, τόνισε τα εξής που σχετίζονται με τη συμπλήρωση 100 ετών από τη μικρασιατική καταστροφή. Όταν σκέφτεται κανείς τι ήταν αυτό που δημιούργησε τον πολιτισμό που μεταφύτευσαν οι πρόσφυγες στη Μητροπολιτική Ελλάδα, δύο πράγματα διακρίνει. Πρώτον, την ενότητα του ομόδοξου και την πολύ σωστή αυτοδιαχείριση των πραγμάτων τους. Με άλλα λόγια, μια τοπική αυτοδιοίκηση με την οποία δημιούργησαν ό,τι καλύτερο υπήρχε στην εποχή τους, γεροκομεία, ορφανοτροφία, σχολεία, και μια ισχυρή αυτοδιοίκηση που φέρνει πολύ καλούς καρπούς. Εύχομαι αυτή την αυτοδιοίκηση να κάνετε στην πατρίδα μας ακόμα πιο ισχυρή. Να κερδίσετε την εμπιστοσύνη των πολιτών και ταυτόχρονα, με βάση τους διακριτούς μας ρόλους, να συνεχίσετε τη συνεργασία σας με τις τοπικές μητροπόλεις και ενορίες που είναι άψογοι και σημαντικοί. Όλοι μαζί μπορούμε να απαντήσουμε στις προκλήσεις της εποχής μας. Στις 27 Νοεμβρίου επιτρέψτε μου λιγάκι τη διακοπή. Στις 27 Νοεμβρίου του 2022, επίσης πριν λίγες μέρες, στη Βιέννη, ο Μητροπολίτης Φαναρίου και Γενικός Διευθυντής της Αποστολικής Διακονίας Εκκλησίας της Ελλάδος Αγαθάγγελος, σε ομιλία του με θέμα «Άγιος Ιερομάρτυρης Χριστόσωμος ο Άγγελος της Σμύρνης», ανέφερε μεταξύ άλλων: «Είναι επιτακτική ανάγκη να αγωνιστούμε για την ειρήνη, την καταλλαγή, τη συνύπαρξη των λαών, το σεβασμό στις θεμελιώδεις ανθρώπινες αρχές και την ελευθερία. Η Ευρώπη καλείται σήμερα, όσο ποτέ άλλοτε, να γνωρίσει τον πόνο, το αίμα, το δάκρυ, την μαρτυρική πορεία των λαών της, να διδαχθεί από την ιστορία και από την εφαρμογή γεωπολιτικών σχεδιασμών που αναιρούν ή απειλούν την ελευθερία, τη ζωή και την αξιοπρέπεια του ανθρώπινου προσώπου». Η τελευταία δημόσια παρέμβαση και η πιο πρόσφατη στην οποία θα αναφερθώ είναι του Μητροπολίτη Μεσσηνίας Χρυσόστομου στο χαιρετισμό του στο Διεθνές Συνέδριο «Η εποχή της καταστροφής και το τέλος της συνύπαρξης, απελάσεις, εκτοπισμοί και γενοκτονίες 1912-1924», που πραγματοποιήθηκε μόλις την προηγούμενη εβδομάδα στην Καλαμάτα. Εκεί λοιπόν εξέφρασε την οπτική πως, παραδειγματιζόμενοι από τον υγιή πατριωτισμό μας, πρέπει να διαφυλάξουμε τα πρωτοτόκια της ιδιοπροσωπείας μας και της εθνικής μας ταυτότητας και συγχρόνως να μεταλαμπαδεύσουμε τα πολύτιμα αγαθά του ελληνοχριστιανικού πολιτισμού μας στην Ευρώπη των λαών, ώστε τελικά να αποτελέσουν αυτά την ψυχή της Ευρώπης, αλλά και σύμβασας της οικουμένης, κάτι το οποίο και οι θυσιαζόμενοι στην Μικρά Ασία το 1922, λίγο πριν τη μεγάλη καταστροφή του 1922, πίστευαν και διετράνωναν. Η προσεκτική ανάγνωση των τριών κειμένων αποκαλύπτει την ικανότητα των συντακτών τους να προσαρμόζουν το περιεχόμενό τους ανάλογα με την περίσταση και το ακροατήριο στο οποίο απευθύνονται. Παράλληλα, επιχειρείται η επικαιροποίηση του εκκλησιαστικού λόγου που αφορά στα γεγονότα της καταστροφής του 1922 και η σύνδεσή τους με τις τρέχουσες ιστορικές συγκυρίες.
Και τα δύο προαναφερθέντα χαρακτηριστικά είναι ενδεικτικά της ευελιξίας τους, ώστε να αναδειχθεί όχι μόνο η ιστορικότητα της σχέσης Εκκλησίας με το Μικροασιατικό και στη συνέχεια τον προσφυγικό ελληνισμό, αλλά και η σημασία της διατήρησης αυτής της σχέσης στο διαρκώς εξελισσόμενο εγχώριο και διεθνές περιβάλλον. Υπάρχουν βέβαια παράμετροι στον εκκλησιαστικό λόγο που εντοπίζονται επαναλαμβανόμενες, όπως είναι ενδεικτικά η ορθόδοξη αυτοσυνειδησία του ελληνισμού, ο εθναρχικός ρόλος της Εκκλησίας εκτός του ελληνικού κράτους και οι μαρτυρικές θυσίες ιεραρχών και απλών λαϊκών χριστιανών. Άλλες πάλι έχουν αποτελέσει αντικείμενο έρευνας, όπως είναι η ενσωμάτωση των εκδιοκτέντων αρχιερέων στον ελλαδικό χώρο, η συμβολή της Εκκλησίας στην αποκατάσταση των προσφύγων και η αναδιαμόρφωση του εκκλησιαστικού χάρτη της πατρίδας μας μετά και εξαιτίας της μικροασιατικής καταστροφής. Άλλες όμως όψεις δεν τη χάνουν της ίδιας προβολής, ίσως λόγω της δυσκολίας που εμφανίζουν στην αξιοποίησή τους στη δημόσια σφαίρα. Μιλώντας όμως. Μιλώντας όμως για την Εκκλησία της Ελλάδος, πρέπει να προβούμε αρχικά σε αποσαφήνιση των όρων. Κύριο χαρακτηριστικό της ελλαδικής περίπτωσης είναι η ύπαρξη παράλληλων εκκλησιαστικών δικαιοδοσιών εντός του κράτους, ο διοικητικός της δηλαδή κατακαιρματισμός και η πολλαπλή εξάρτησή της από την κρατική εξουσία, απότοκος των ιστορικών συνθηκών που ευνόησαν τα πολιτιοκρατικά χαρακτηριστικά των θεσμικών σχέσεών τους. Η Εκκλησία της Ελλάδος ανικαιρύχθηκε ως αυτοκέφαλη πραξικοπηματικά και αντικανονικά το 1833 με την περίφημη διακήρυξη περί της ανεξαρτησίας της ελληνικής Εκκλησίας. Δύο υπήρξαν τα κύρια γνώρισμα των διατάξεων της διακήρυξεως. Πρώτον, η πλήρης υποταγή και εξάρτηση των δομών της εκκλησιαστικής διοίκησης από τον μονάρχη, την εκτελεστική εξουσία και γενικότερα από τις κρατικές αρχές. Και δεύτερον, η μονομερής και αντικανονική, σύμφωνα με το εκκλησιαστικό δίκαιο, ανακήρυξη της ανεξαρτησίας της Εκκλησίας της Ελλάδος από το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Το 1850 εκδόθηκε από την Εκκλησία της Κωνσταντινούπολης ο Συνοδικός Τόμος, η επίσημη δηλαδή πράξη ανακήρυξης αυτοκεφαλίας της Ορθόδοξης Εκκλησίας του ελληνικού κράτους. Είναι σημαντικό να επισημανθεί πως το Πατριαρχείο δεν αναγνώριζε αναδρομικά την κανονικότητα της Ελλαδικής Εκκλησίας από το 1833, αλλά την ανακήρυξε ως αυτοκέφαλη από τότε που εκδόθηκε ο Τόμος, από το 1850. Όσον αφορά στα γεωγραφικά όρια της αυτοκέφαλης Εκκλησίας, αυτά περιελάμβαναν αρχικά την Πελοπόννησο, τη στερεά Ελλάδα, την Εύβοια και τα νησιά των Κυκλάδων. Οι διαδοχικές επεκτάσεις των συνόρων του ελληνικού κράτους, κατά τη διάρκεια του 19ου αιώνα, επέφεραν την παράλληλη επέκταση και των εκκλησιαστικών ορίων. Αρχικά, μετά την ενσωμάτωση των Επτανήσεων στην Ελλάδα, εκδόθηκε η Πατριαρχική Πράξη του 1866, με την οποία μεταβιβάστηκαν τα αντίστοιχα εδάφη στην Εκκλησία της Ελλάδος. Και στη συνέχεια, μετά την προσάρτηση της Θεσσαλίας και ενός τμήματος της Υπήρου στην ελληνική επικράτεια, προσαρμόστηκαν ανάλογα και τα εκκλησιαστικά όρια με την έκδοση της σχετικής Πατριαρχικής Πράξης του 1882. Τις επόμενες δεκαετίες, στο ελληνικό κράτος ενσωματώθηκαν και νέες γεωγραφικές περιφέρειες. Παρ' όλα αυτά, οι τοπικές εκκλησίες των εδαφών που απελευθερώθηκαν μετά το 1912 δεν υπήρχαν στην αυτοκέφαλη Εκκλησία της Ελλάδος και παρέμειναν υπό διάφορα διοικητικά καθεστώτα στον έμεσο ή άμεσο έλεγχο του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Ειδικότερα, όσον αφορά στο εκκλησιαστικό καθεστώς των Μητροπόλεων των νέων χωρών, των εδαφών δηλαδή που προσαρτήθηκαν στο ελληνικό κράτος μετά τους νικηφόρους πολέμους δεκαετίας του 1910, η αρχική πρόθεση τόσο της Εκκλησίας όσο και της πολιτικής εξουσίας ήταν η πλήρης υπαγωγή τους στην αυτοκέφαλη Εκκλησία, όπως συνέβη με τις Πατριαρχικές Πράξεις του 1866 και του 1882. Ωστόσο, η έκρηξη του εθνικού διχασμού και κυρίως η μικρασιατική καταστροφή και η επελθούσα απογύμνωση του Οικουμενικού Πατριαρχείου από το πλήμνιό του επέβαλαν και δρομολόγησαν κατόπιν πολλών παλινδρομήσεων για λόγους εκκλησιαστικής και εθνικής σκοπιμότητας την έκδοση της Συνοδικής και Πατριαρχικής Πράξης του 1928. Με αυτήν παραχωρήθηκε η διοίκηση άχρη καιρού και επιτροπικός στην αυτοκέφαλη Εκκλησία της Ελλάδος, δίχως να σταματήσει η πνευματική του υπαγωγή στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Από διαφορετικά επίσης εκκλησιαστικά καθεστώτα διέπονται τόσο η Εκκλησία της Κρήτης όσο και η Μητροπόλης των Δεκανήσων και το Άγιον Όρος. Τώρα, μετά την καταστροφή του 1922, μοναστηριακές εκτάσεις απαλωτριώθηκαν με βάση κυρίως αγροτικούς νόμους της προγενέστερης βενιζελικής διακυβέρνησης, αλλά και του ίδιου έτους για την αποκατάσταση των αγροτών προσφύγων. Ενδεικτικά τέτοιες εκτάσεις της ιδιοκτησίας της Μονής Πετράκη ήταν το αγρόκτημα Μορτερό που απαλωτριώθηκε το 1926 υπέρ προσφύγων της Νέας Ερυθρέας, το αγρόκτημα Γεροσακούλη το 1930 υπέρ προσφύγων Ξυλοκερίζης και άλλα. Οι απαλωτριώσεις εκείνες είχαν αναγκαστικό χαρακτήρα και προκαλούσαν τις περιοδικές διαμαρτυρίες εκ μέρους της Εκκλησίας και τριβές με τις εκάστοτε κυβερνήσεις. Η Εκκλησία αντέτεινε
ότι οι πράξεις εκείνες αντέβαιναν στους ιερούς κανόνες που προστατεύουν το αναπαλωτρίο της περιουσίας της και ότι τα κτήματά της δεν διανεμήθηκαν στην πλειοψηφία τους σε πραγματικά ακτήμονες γεωργούς ή σε πρόσφυγες, αλλά σε συνεταιρισμούς πλούσιων γηγενών και κτηματιών. Η Μικρασιατική καταστροφή επέδρασε επίσης τη διοίκηση της αυτοκέφαλης εκκλησίας και σε μία σειρά μεταρρυθμίσεων όπως ήταν η ημερολογιακή. Συγκεκριμένα, άμεσος απότοκος των συγκλονιστικών εκείνων γεγονότων ήταν η απομάκρυνση του Μητροπολίτη Αθηνών Θεόκλητου Μινόπουλου, που βαρινόταν με την εμπλοκή του στον εθνικό διχασμό και τον διχασμό της Εκκλησίας, και η εκλογή του νέου Μητροπολίτη Αθηνών, του πανεπιστημιακού καθηγητή και μετριοπαθή φιλοβενιζελικού Χρυσόστομου Παπαδόπουλου. Μία από τις πρώτες ενέργειές του ήταν η παρέμβασή του για να αποκλιμακωθούν οι αντιδράσεις πολιτικών και στρατιωτικών παραγόντων μετά την υπογραφή της Συνθήκης Ειρήνης Λοζάνης. Ο Χρυσόστομος απίφθινε συστάσεις γενικά προς τον πολιτικό κόσμο, αλλά ουσιαστικά αποδέκτες τους ήταν όσοι αντιδρούσαν στη συνθήκη. Η ψήφιση επίσης του νέου καταστατικού νόμου της Εκκλησίας της Ελλάδος στην εκπνοή του 1923 ευνοούσε τη μερική αυτονόμησή της έναντι του κρατικού εναγκαλισμού και κατέστη εφικτή χάρη στην πολιτική βούληση των ηγετών της Επανάστασης του 1922. Η επόμενη μεγάλη τομή υπήρξε η ημερολογιακή μεταρρύθμιση του εκκλησιαστικού ημερολογίου. Συγκεκριμένα, αποφασίστηκε η συνταύτισή του με το πολιτικό ημερολόγιο και η εφαρμογή του ξεκίνησε στις 10 Μαρτίου 1924. Ωστόσο, τις συνέπειες και το χρονικό βάθος αυτών των συνεπειών, αυτής της απόφασης, δεν τις διανοούνταν οι εμπνευστές της. Η αλλαγή του ημερολογίου προκάλεσε την έντονη αντίδραση ενός τμήματος κυρίως των γηγενών σλαβοφώνων πληθυσμών, ιδιαίτερα στη Μακεδονία. Σε αντίθεση με εκείνους, οι πρόσφυγες προσαρμόστηκαν αμέσως στα νέα δεδομένα. Το ζήτημα αναδείχθηκε σε σημαντική παράμετρο της αφομοιωτικής πολιτικής των ελληνικών κυβερνήσεων του Μεσοπολέμου, που στηριζόταν στην αποδοχή του ημερολογίου από τους πρόσφυγες, παρά τις προσπάθειες προσετερισμού τους υπέρ του παλαιού ημερολογίου, όπως εκείνες που πραγματοποιήθηκαν στη Θεσσαλονίκη το 1925, που δεν στέφθηκαν όμως από ιδιαίτερη επιτυχία. Οι προτάσεις συμβασμού υπέρ όσων αντιδρούσαν στη μεταρρύθμιση, την ημερολογιακή, εκλαμβάνονταν ως ενέχουσες εθνικούς κινδύνους. Η κρατική ασφάλεια και η κοινωνική συνοχή αξιολογούνταν ως ιδιαίτερα επισφαλείς, ειδικά σε περιοχές όπως ο νομός Φλόρινας, όπου συμβίωναν γηγενείς λαβόφωνοι και πρόσφυγες. Για τον λόγο αυτό, άλλωστε, επειδή δηλαδή το συγκεκριμένο ζήτημα εξελίχθηκε από αμιγώς εκκλησιαστικό σε ζήτημα αρχικά δημόσιας τάξης και σταδιακά εξωτερικής ασφάλειας και διακρατικών σχέσεων, με αυτό το ζήτημα λοιπόν ασχολούνταν κατά κόρον, όσο και αφαίνεται εκ πρώτης όψης παράδοξο, το Υπουργείο των Εξωτερικών. Στο βαθμό που η αποδοχή της ημερολογιακής μεταρρύθμισης έχει ερμηνευτεί ως μέτρο εξυγχρονισμού της κοινωνίας και προοδευτικής μετεξέλιξής της, οι Ορθόδοξοι πρόσφυγες στην ελληνική επικράτεια ήταν φορείς αυτών των τάσεων ήδη από τη δεκαετία του 1920. Με την αφομοιωτική πολιτική των σλαβόφωνων πληθυσμών σχετίζεται η πρωτότυπη πρόταση κατά τη διάρκεια της δικτατορικής παγκαλικής διακυβέρνησης, πρόταση που δεν υλοποιήθηκε φυσικά, για αμοιβαία μετατόπιση των σλαβόφωνων και ελληνόφωνων κληρικών της Μακεδονίας. Η Γενική Διοίκηση Θεσσαλονίκης διαμαρτυρήθηκε για το ενδεχόμενο αυτό, αφού θα προκαλούσε και τις ενστάσεις των ίδιων των προσφύγων, και ζήτησε με εμπιστευτικό έγγραφό της από το Υπουργείο των Εξωτερικών να μελετήσει θετικότερον το εν Μακεδονία ζήτημα του κλήρου, και όχι μόνο δια την αφομοιωτική επίδραση επί των ξενοφώνων, αλλά και δια την διαπαιδαγώγηση των προσφύγων. Οι πρόσφυγες φυσικά δεν μπορούν να νοούνται ως μια ενιαία κατηγορία με κοινή βούληση ή συμφέροντα απέναντι στην Εκκλησία. Τον Μάρτιο του 1923, οι Θράκες πρόσφυγες διχάστηκαν για πολιτικούς λόγους όσον αφορά στον αποβυζήης Μητροπολίτη Κομοτηνή Άνθιμο, και ενώ ορισμένοι από αυτούς τον μέφωναν για τα πολιτικά του φρονήματα και για οικονομικά σκάνδαλα, ζητώντας την απομάκρυσή του, άλλοι πρόσφυγες τον υπερασπίζονταν στρεφόμενοι εναντίον των συμπατριωτών τους. Αντιστοίχως, προβλήματα στη σχέση του με τον προσφυγικό ποντιακό και θρακιώτικο ποιμνιό του είχε και ο Μητροπολίτης Βερίας και Ναούς Σοφρόνιος, που αντικαταστάθηκε εν τέλει το 1927 από τον Πολύκαρπο. Ο Σοφρόνιος κατηγορήθηκε για εύνοια προς το σλαβόφωνο ποιμνιό του και τυραννική συμπεριφορά έναντι των προσφύγων ιερέων και λαϊκών της επαρχίας του. Ο ίδιος υπεραμήθηκε του τρόπου διοίκησης της επαρχίας του, κατηγόρησε τους προσφυγοπατέρες, αλλά δεν έκρυψε και την υποτιμητική του άποψη για τους πρόσφυγες κληρικούς δικαιοδοσίας του, γράφοντας στον Οικουμενικό Πατριάρχη το 1927, λίγους μήνες πριν την απομάκρυσή του. Άλλωστε, η γνώση της κοινής ελληνικής γλώσσης είναι μείζον παρά αυτής της ξενοφώνης ή, παρά της αξέσης τούτης ποντογόνης ιερεύση,
περιών πρόκειται εντάφθα. Ακριβώς αντίθετη, υπήρξε η περίπτωση του μικροασιατικής καταγωγής Μητροπολίτη Γενιτσών και Οικουμενής Σμάραγδου, ο οποίος το ίδιο έτος δεχόταν τη δρυμία κριτική του γηγενούς μνημείου του για απροκάλυπτη εχθρότητα απέναντί του, ενώ ένθερμοι υποστηρικτές του ήταν το προσφυγικά σωματεία του Πόντου, της Μικράς Ασίας και της Ανατολικής Θράκης επαρχίας του. Από τη σχετική διαλληλογραφία τεκμέρεται η υποβόσκουσα αντίθεση των δύο πληθυσμιακών ομάδων, γηγενών και προσφύγων χριστιανών. Αυτό που δεν πέτυχε ο Σμάραγδος φαίνεται να το κατόρθωσε ο μικροασιατικής καταγωγής Μητροπολίτης Κοζάνης Ιωακήμ. Αυτός, σύμφωνα με τους πρόσφυγες Γεωργούς και τους πρόσφυγες των Σερβίων, πολιτεύτηκε με σύνεση, πολλάς προσενεγκότας υπηρεσίας από τις απόψεις του συμβιβασμού των μεταξύ των γηγενών και προσφύγων διαφορών, προς διευθέτηση των οποίων, μολονότι πρόσφυξ, ήρθε πλιστάκης εις το ύψος των περιστάσεων. Από την άλλη πλευρά, οι Μητροπολίτες επικαλούνταν μεταξύ άλλων και την προσφυγική σύνθεση του ποιμνίου τους ως επιχείρημα για τη διεύρυνση των ορίων των Μητροπόλεών τους ή τουλάχιστον για την αποτροπή της συρρίκνωσής τους. Η ύπαρξη δε ολιγάριθμων προσφύγων σε μια περιοχή αποτελούσε αμφίπλευρο επιχείρημα για την αποφυγή δημιουργίας νέων Μητροπόλεων μέσω απόσπασης εδαφών. Με αυτό το σκεπτικό, ο Μητροπολίτης Ξάνθης και Καβάλας Πολύκαρπος ζητούσε το 1924 να μην αποσπαστεί η περιφέρεια Καβάλας από τη δικαιοδοσία του. Η περιφέρεια Καβάλας, έγραφε, νυν μάλιστα είναι ελληνικοτάτη, ενώ η Ξάνθη συγκροτείται το πλείστον από τουρκικά χωρία, ενείς εγκατεστάθησαν και τινές πάμπτωχοι πρόσφυγες. Την ίδια ακριβώς περίοδο, τον κίνδυνο απόσπασης εδαφών από τη Μητρόπολη Εδέσης προσπαθούσε να αποτρέψει και ο Μητροπολίτης Κωνσταντιος. Η επαρχία Εδέσης, αποτελουμένη εκ πληθυσμού όλος Σλαβοφώνου και όχι μόνον, δεν ευξήθη στον πληθυσμό της με την εγκατάσταση των προσφύγων, αλλά και παραμένει στον πληθυσμό η ίδια. Εν γέννη δε όλα τα χωρία της θα χάσουν το πλείσον του πληθυσμού μεταβαίνοντος εις Βουλγαρίαν. Κατά ταύτα, εις αντικατάσταση του εις Βουλγαρίαν μεταναστεύοντος πληθυσμού της επαρχίας μου προσέρχονται εισάριθμοι πρόσφυγες, αλλά από το τμήματος της Εδέσης ήρξαν τον ετοιμάζονται προς μετανάστευση. Οι γηγενείς Μητροπολίτες ορισμένες φορές προασπίζονται την ακεραιότητα των δικών τους επαρχιών έναντι των άλλων προσφύγων συναδέλφων τους, που ζητούσαν να τους δοθούν Μητροπόλεις εντός της ελληνικής επικράτειας για να τις διαπημάνουν. Ο Μητροπολίτης Φλωρίνης Πολύκαρπος το 1925 υποστήριζε ότι η πρόφαση της αποκαταστάσεως προσφύγων αρχιερέων δεν είναι αποχρόν λόγος της κολοβώσεως της επαρχίας Φλωρίνης και της καταδικάσεως της εις μαρασμόν και εθνική στασιμότητα. Ιδύνατο οι πρόσφυγες αρχιερείς να τοποθετηθώ συναισθήματα επαρχιών της Νέας και Παλαιάς Ελλάδος, των οποίων και ο πληθυσμός ανέρχεται από 80 έως 500.000 και συνθήκε είναι ανέκαθεν ομαλέ. Ο ίδιος, μόλις το προηγούμενο έτος, απευθυνόμενος στον Υπουργό των Εξωτερικών, έγραφε μεταξύ άλλων: «Είναι αληθές ότι δια της εγκαταστάσεως προσφύγων εις πρώην τουρκικά χωρία αυξάνει ο πληθυσμός και της επαρχίας μου, αλλά εξάλλον, δια της διαρροής των βουλγαροφώνων εις Βουλγαρίαν και Σερβίαν, ελαττούται εξίσου ο πληθυσμός και καθίστε ανίσχυρον δια την επαρχία μου το επιχείρημα της αυξήσεως του πληθυσμού». Ενώ ολοκλήρωνε την επιστολή του και ως εξής: «Θα μη επιτρέπεστε, κύριε Υπουργέ, να σας διαβεβαιώσω ότι δεν κινούμε από υλικών συμφέρον, διότι από τους πρόσφυγας επί πολλά έτη ουδέν έχω να αναμένω, αλλά του αντίον τα πάνας για τον καταρτισμό των εκκλησιών και των άλλων εκκλησιαστικών αναγκών». Αξίζει πάντως προσοχής ότι οι απόψεις δεν απέτρεψαν, οι συγκεκριμένες απόψεις δεν απέτρεψαν το 1926 φιλελεύθερους δημοκρατικούς πρόσφυγες της Φλόρινας να ζητήσουν από τον Υπουργό των Εξωτερικών την επαναφορά του Πολύκαρπου, που είχε εντωμεταξύ εκλεγεί Μητροπολίτης Βερίας και Ναούσης, εξέροντας τας υπηρεσίας και τας θυσίας ας υπέστη ο εν λόγω Μητροπολίτης, τόσο δια την απελευθέρωση της πόλης Φλωρίνης, όσο και δια την αποκατάσταση ημών. Αντίθετη, βέβαια, ήταν η γνώμη του Δημάρχου Φλόρινας, Ιωάννη Θεοδοσίου, που θεωρούσε ότι εξέφρασε τη βούληση συνολικά των δημοτών του, αδιαφόρως πολιτικών αποχρώσεων και διαφόρων οργανώσεων, μη εξαιρουμένων, μη δαυτών των προσφυγικών τιούτων. Οι πρόσφυγες, σε ορισμένες περιπτώσεις, αγωνίζονταν να εκλεγεί Μητροπολίτης δικής τους επιλογής και καταγωγής. Αυτό συνέβη λόγου χάρη το 1928, όταν συγκροτήθηκε η Επιτροπή Ποντιακού Πληθυσμού Μητροπόλεως Ράμας, αποτελούμενη ανάμεσα σε άλλους και από έναν τέος βουλευτή φιλελευθέρων
και τον πρόεδρο του Σωματείου Οπλαρχηγών Ελευθέρου Πόντου. Τα μέλη της Επιτροπής έγραφαν χαρακτηριστικά. Εντολή σύμπαντος ποντιακού πληθυσμού περιφερείας Μητροπόλεως Δράμας, αποτελούντος τα 4/5 του όλου πληθυσμού, παρακαλούμενη πλήρωση Μητροπόλεως Δράμας δια Μητροπολίτου Αλεξανδρουπόλεως Γερβασίου. Ποντιακός πληθυσμός εκφράζει ευχήν ποιμένεται υποποντίου ιεράρχου, γνωρίζοντας νοοτροπίαν, ψυχολογία, νύθη, έθιμα, γλώσσαν αυτού. Το κριτήριο της καταγωγής ίσχυε και από την αντίθετη πλευρά, εκείνη των γηγενών. Ο Υπηρωτικός Σύνδεσμος Πειραιώς προσπάθησε να αποτρέψει την εκλογή στη Μητρόπολη Φιλιατών του πρόσφυγα επισκόπου Σεβαστίας Γερβάσιου, την οποία εκλογή επιδίωκε ομάδα προσφύγων βουλευτών. Οι υπηρώτες του Πειραιά προέκριναν για την πλήρωση της Μητρόπολης Φιλιατών προέκριναν τον υπηρώτη επίσκοπο Δοδόνης Δημήτριο με γνώμονα την καταγωγή του. Και της πολιτείας και του κλήρου και της επαρχίας Φιλιατών ωφέλεια θα είναι ο διορισμός σούτος, αλλά και της υπήρου τιμή, αφού η πυρωτική καρδιά πάλι εισαστήθη του σεμνού τούτου ιεράρχου. Ιστορικά συμβάντα, όπως τα προαναφερθέντα, δεν ενδείκνυται και γι' αυτό δεν συγκαταλέγονται στο δημόσιο μνημονικό λόγο της Εκκλησίας για τη Μικρασιατική καταστροφή. Η αιτία είναι ότι αναφέρονται σε τομές και συγκρούσεις και όχι σε ομογενοποιητικές διαδικασίες και επομένως δεν μπορούν να καλλιεργήσουν πρότυπα και να λειτουργήσουν φρονηματιστικά. Αντιθέτως, αυτός ο σκοπός επιτυχάνεται κυρίως από την προβολή του μαρτυρίου επισκόπων, κληρικών και λαϊκών χριστιανών στα γεγονότα της Μικρασιατικής καταστροφής. Η Εκκλησία της Ελλάδος, στη συνεδρίαση της Ιεράς Συνόδου το 1992, στη συμπλήρωση μιας άλλης επετείου των 70 χρόνων από τη Μικρασιατική καταστροφή, αποφάσισε την αγιοκατάταξη των επισκόπων Χρυσοστόμου Σμύρνης, Γρηγορίου Κιδωνιών, Ανδροσίου Μοσχονησίων, Προκοπίου Εικονίου, Ευθυμίου Ζήλων και των κληρικών και λαϊκών Ορθοδόξων που μαρτύρησαν μαζί τους στη Μικρά Ασία κατά το 1922. Η Σύνοδος εξέδωσε σχετική εγκύκλιο στις 5 Ιουλίου του 1993, με την οποία δημοσιοποίησε την απόφασή της. Η μνήμη τους, σύμφωνα με την απόφαση, πρόξενος τη χάνει ωφελίας ψυχικής και πνευματικής του χριστεπονίμου πληρώματος και τιμάται την Κυριακή πριν από την ύψωση του Τιμίου Σταυρού. Στο σημείο αυτό θα αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω και τον Μακαριώτο Αρχιεπίσκοπο, τον κύριο Ιερώνυμο, και τα μέλη της τρέχουσας συνοδικής περίοδου για την άδεια που μου έδωσαν να μελετήσω σχετικό υλικό, στο οποίο θα αναφερθώ αμέσως κατόπιν. Η διαδικασία που προηγήθηκε της λήψης της απόφασης αγιοκατάταξης παρέχει στοιχεία σχετικά με τη διαχείριση της μνήμης των γεγονότων της Μικρασιατικής καταστροφής εκ μέρους της Εκκλησίας της Ελλάδος. Στην Ιερά Σύνοδο είχαν υποβάλει σχετικές αιτήσεις και εκθέσεις μικρασιατικά σωματεία. Τη σχετική εισήγηση προς τη Σύνοδο είχε ετοιμάσει ο τότε Μητροπολίτης Πατρών Νικόδημος, υπό την ιδιότητά του Προέδρου της Επιτροπής επί των Δογματικών και Νομοκανονικών Ζητημάτων. Ο Νικόδημος είχε συλλέξει στοιχεία επίσης για την εισήγησή του από πρόσφυγες της Νέας Ιωνίας Βόλου και της Νέας Μύρνης. Επί της ουσίας, με την απόφαση της Συνόδου αποδόθηκε η ιδιότητα των νεομαρτύρων σε πρόσωπα τα οποία ήδη τιμώνταν στη δημόσια σφαίρα και είχαν καθιερωθεί στη συλλογική μνήμη ως έθνομάρτυρες. Σε πόλεις είχαν φιλοτεχνηθεί και είχαν τοποθετηθεί αδριάντες και πρωτομές λόγου χάρη του Χρυσόστομου. Μάλιστα, ήδη από το επόμενο έτος του μαρτυρίου του Χρυσόστομου, το 1923 δηλαδή, είχε προταθεί από τον Πατριαρχείο Αλεξανδρίας η αγιοκατάταξή του και ο καθηγητής θεολογίας Λεωνίδας Φιλιππίδης, που είχε διατελέσει και ιδιαίτερος γραμματέας του Χρυσόστομου, είχε συνθέσει και τροπάριο προς τιμή του. Εκκλησιαστικά. Μήπως θα μπορούσαμε να συνοψίσουμε λίγο? Είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα αυτά, να μην ξεφύγουμε πάρα πολύ. Με συγχωρείτε για την παρέμβαση. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έχω ένα 5 λεπτό διαθέσιμο. 2 λεπτά. Εντάξει. Σας ευχαριστώ πολύ. Το ζήτημα αυτό επανερχόταν κατά περιόδους για την αναγνώριση της αγιότητάς τους. Τελικά το βάρος της ανακήρυξης αγιότητας το ανέλαβε η Εκκλησία της Ελλάδος για λόγους που τους παραθέτω και στο κείμενο. Για λόγους εκκλησιαστικής και εθνικής σκοπιμότητας, γιατί κρινόταν δεν μπορούσε αυτό το βάρος να το σηκώσει το Οικουμενικό Πατριαρχείο, όπως έγινε και στην περίπτωση του εθνομάρτυρα Γρηγορίου του Πέμπτου, του Πατριάρχη Κωνσταντινούπολης. Θεωρήθηκε ότι η απόφαση αυτή εξέφραζε τη συνείδηση του πληρώματος της Εκκλησίας. Υπήρχαν άλλως και 3 διαφορετικές απόψεις σχετικά με την αγιοκατάταξη αυτών των προσώπων. Επικράτησε η άποψη υπέρ της αγιοκατάταξης. Υπάρχουν βέβαια κάποιες αναντιστοιχίες σχετικά με την εισήγηση που είχε ετοιμάσει ο Μητροπολίτης Πατρών
σε σχέση με την τελική απόφαση. Η εισήγηση του Μητροπολίτη Πατρών αφορούσε μόνο στο πρόσωπο του Χρυσόστομου. Η απόφαση περιλαμβάνει 5 πρόσωπα, συν το σύνολο των κληρικών και λαϊκών που πραγματίζουν μαζί τους. Αφήνω και αυτές τις παραμέτρους και φτάνω στην καταληκτική, τέλος πάντων, διαπίστωση. Το γεγονός ότι ετοιμάστηκε μία εισήγηση μόνο για ένα ιστορικό πρόσωπο σημαίνει ότι δεν υπήρχε εκ των προτέρων συνοδικά εκφρασμένη η εκκλησιαστική βούληση για τη διεύρυνση της αγιοκατάταξης. Τι μεσολάβησε και πότε, δεν γνωρίζουμε ακόμα ακριβώς. Ίσως το έτος 1992, με αφορμή την τότε συμπλήρωση μιας άλλης επετείου των 70 ετών από τη Μικρασιατική καταστροφή, να θεωρήθηκε κατάλληλο ως συγκυρία για τη συμπερίληψη και άλλων προσώπων, ώστε να λάβει η αγιοκατάταξη ακόμα συμβολικότερη διάσταση. Η δεκαετία άλλωστε του 1990 ήταν ευεπίφορη για τη θεσμική αναγνώριση από το Ελληνικό Κοινοβούλιο τόσο της γενοκτονίας των Ποντίων το 1994 και την καθιέρωση της 19ης Μαΐου ως ημέρας εθνικής μνήμης για τους Ποντίους, όσο και της γενοκτονίας των Ελλήνων της Μικράς Ασίας και της Ανατολικής Σειράξης από το τουρκικό κράτος το 1998 και την καθιέρωση της 14ης Σεπτεμβρίου ως ημέρας εθνικής μνήμης για τους τελευταίους. Η απόφαση επομένως σειράς συνόδου μπορεί με να ενταχθεί στο περιραίον ιδεολογικό πλαίσιο για την ανάδειξη συμβολικών ιστορικών οροσίμων του νεότερου ελληνισμού, ενδεχομένως επειδή προηγήθηκε αντίστοιχων αποφάσεων του Κοινοβουλίου να προλύανε κιόλας το έδαφος και να δημιούργησε ένα αξιοποιήσιμο τελεσμένο. Η απόφαση της Συνόδου του 1992 έγινε αποδεκτή από το πλήρωμα της Εκκλησίας και οι αντιδράσεις εναντίον της περιορίστηκαν σε ένα στενό κύκλο πολιτικών και εκκλησιαστικών προσώπων, δίχως να κατορθωθεί η ανατροπή της. Το ζήτημα αυτό αποτελεί επί της ουσίας αντικείμενο μελέτης της δημόσιας ιστορίας και από μόνο του μπορεί να αποτελέσει αντικείμενο μιας άλλης εισήγησης. Ολοκληρώνοντας λοιπόν την εισήγηση, επιθυμώ να συνοψίσω ορισμένα από τα χαρακτηριστικά της δημόσιας μνημονικής εκκλησιαστικής ρητορικής για τη Μικρασιατική καταστροφή. Η Εκκλησία της Ελλάδος, ως μια εθνική εκκλησία, δεν μπορεί παρά να υιοθετεί εκκλησιαστικά, λειτουργικά και μνημονικά μια εθνική καταστροφή, όπως είναι η Μικρασιατική. Διακρίνεται επιπλέον από την ικανότητα να επικαιροποιεί τα μηνύματά της, ανάλογα με το ακροατήριο στο οποίο απευθύνεται. Είτε σχετίζεται με την τοπική αυτοδιοίκηση, είτε αφορά λόγου χάρη στη γεωπολιτική του σύγχρονου διεθνικού περιβάλλοντος, όπως είδαμε και στα 3 παραδείγματα στο ξεκίνημα της παρουσίασης. Παράλληλα, είναι μια ρητορική που προβάλλει και εξυμνεί τα ομογενοποιητικά στοιχεία των ιστορικών υποκειμένων, την ορθόδοξη πίστη και την ελληνική καταγωγή. Είναι μια ρητορική που επιδιώκει και καλλιεργεί πρότυπα και αναδεικνύει ήρωες. Είναι μια ρητορική που δημιουργεί ταυτότητες. Αντιπαραβάλλει στο συλλογικό εμείς, τους Ορθόδοξους Έλληνες, στο συλλογικό άλλοι, που στην προκειμένη περίπτωση είναι κατά κύριο λόγο οι αλλόθρησκοι Τούρκοι και δευτερευόντως οι ετερόδοξοι Ευρωπαίοι. Τέλος, είναι μια ρητορική που συνειδητά αποσιωπά άλλες εκφάνσεις, διότι δεν είναι λειτουργικά αξιοποιήσιμες στη δημόσια σφαίρα. Ορισμένες από αυτές τις εκφάνσεις που αναφέρονται σε ανταγωνισμούς ανάμεσα σε ιεράρχες των αποκλεινόντων συμφερόντων και επιδιώξεών τους και σε διαφορετικές τομές εντός του Ορθόδοξου Ποιμνίου, όπως είναι οι αναγκαστικά συνυπάρχοντες και γηγενείς Σλαβόφωνοι και πρόσφυγες. Ορισμένες λοιπόν από αυτές τις εκφάνσεις προσπάθησαν να αναδείξω με την παρούσα ανακοίνωση.